Γκαγκαλούδης. Ωραία πάσα χαμηλά. Αμέσως απαντάει. Ήταν καλή δίκηση του Λοτζέσκι. Τράβηξε όλη την άμυνα και έβγαλε την πάσα. Γκαγκαλούδης, Άσκα, κοντά στο καλάθι. Άλλη μία. Πολύ καλή νίκη, γιατί και ο Καβάλα έχει φιλοδοξίες για να ανέβει. Οπότε η ΑΕΚ έχει προβάδισμα έναντι των άλλων ομάδων. Ωραία συνεργασία και το καλάθι από τον δεύτερο ημίχρονο, 16 συνεχόμενα λεπτά. Σε κάποια φάση Βαγγέλη έσαιρνε τα πόδια του για να φύγει από την άμυνα. Μόνος του ζήτησε αλλαγή. Ζήτησε ο ίδιος να γίνει αλλαγή και το ξανάβαλε στο τέλος. Ένα νέο παιδί, ευχόμαστε όλοι να ξαναγυρίσει υγιής. Δεν το συζητάμε. Άσκα για τον Ντάνστον ή στον Αγραβάνη. Εντάξει, θα έλεγα πολύ αδόκιμο Κώστα το σήμα, γιατί ο Αγραβάνης γνωρίζει τις 4 είναι 4. Και επειδή είναι χαμηλό και το σχήμα του Ικάρου, νομίζω ότι αμυντικά δεν έχει κανένα θέμα. Επιθετικά ίσως είναι πιο. Ναι, εντάξει. Που είναι κάτω το καλάθι, υποδέχονται την μπάλα, αλλά βρήκε εύκολο διάδρομο. Γκαγκαλούδης, άλλη μια ωραία συνεργασία στο συν 40. Οι πρωταθλητές Ευρώπης. Γκαγκαλούδης, ωραία πάσα και το κάρφωμα. Και νωρίτερα η assist του Γκαγκαλούδη και το κάρφωμα του Άσκα. Θα φεστικό στις μικρομεσαίες ομάδες για να κάνει κάποια σωστή δουλειά. Εκτός ισορροπίας με την εμπειρία. Ήταν και ο Φώτης Κατσικάρης στο γύρο και διάβασα τη συνέντευξή του σήμερα στο Φως που το τονίζει αυτό. Τον τρόπο δηλαδή με το... Άσκα. Σάτον και τώρα στον Αντ. Περνάει την άμυνα. Ωραία πάσα τώρα για τον Άσκα και το καλάθι. Το Ιόπουλου και φαίνεται ότι υπολογίζουν πολύ στον νεαρό, καθώς έπεσαν όλοι πάνω του. Είναι οι πρώτες στιγμές απέναντι σε πολύ μεγάλη ομάδα όπως είναι ο Ολυμπιακός. Καλοχατάκης, ο οποίος ζήτησε καλύτερη άμυνα βέβαια μετά τους 27 πόντους στο πρώτο δεκάλεπτο. Προσπαθεί να τους χτυπήσει στο φιλότιμο, στο θυμικό τους ποντάρι, λογικό είναι. Φορά επίπεδου. Έκανε μια καλή προπόνηση σήμερα, ένας υγιεινός περίπατος. Ήταν μια καλή προπόνηση ενόψει του επόμενου αγώνα για την Ευρωλίγκα. Ναι, και μετά από 48 ώρες από ένα δύσκολο παιχνίδι. Το ξεμούδιασμα. Ναι. Ο Σλούκας και ο Λοτζέσκι ήρθαν στο παρκέ 24-12. Το σκορ υπέρ του Ολυμπιακού. Γκαγκαλούδης. Ποστάρι. Κρατάει την μπάλα. Επιμένει. Θα πασάρει τελικά και ο Άσκα θα πάρει το φάουλ. Και εδώ έπαιξε πολύ. Ο ΠΑΟΚ, δεν έγινε ντέρμπι εκεί. Ακριβώς. Από το 35-33 του ημιχρόνου στο Ρέθινο ΠΑΟΚ κέρδισε με 64-81. Αυτή την ώρα στο Νίκος Γκάλης Χολ, Άρης Νέκ. Καλατά. Ένα έχει κάνει. Εντάξει, το κεφάλι πήγε να φτάσει στο Στεφάνι. Ειδικά σε αυτό το κάρφωμα. Ο οποίος συνδυάζει και θέαμα και ουσία, έτσι, μέχρι τώρα στον Ολυμπιακό. Σπανούλης. Με σταυρωτή και αμέσως στην εκτέλεση, αλλά άστοχο το τρίποντό του. Μπασάρι. Πάσαρε λίγο πιο νωρίς από ό,τι έπρεπε. Λο. Πέφτοντας πάσαρε, έκανε το λάθος. Οι αναμνήσεις είναι έτσι ακριβώς. Λοτζέσκι. Σλούκας αμέσως. Αν δεν έχει μεγάλο ύψος, κοντά στο καλάθι. Η μικρή διακοπή οφειλόταν στο γεγονός ότι ο Πέτγουεϊ έχασε το φακό επαφής και στη θέση του μπήκε ο Γιώργος Πρίντεζης, όπως βλέπουμε για τα τελευταία δευτερόλεπτα. Πρίντεζης έξω για το Λοτζέσκι. Διείσδυση και πάσα στο Σλούκα από το Λοτζέσκι. Ξανά αυτός του επιστρέφει την μπάλα. Λοτζέσκι στα 2 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος της επίθεσης πήρε εφεδρικούς φακούς επαφής. Ναι, πήρε εφεδρικούς φακούς. Όχι, δεν είναι γύρισε ο Πέτγουεϊ. Έτσι νομίζω ότι γύρισε και είναι στην άκρη του πάγκου. Ναι, είναι στην άκρη του πάγκου. Ο Πρίντεζης εξακολουθεί να μένει στον αγωνιστικό χώρο. Ναι, λέω γύρισε από τα αποδυτήρια που πήγε να πάρει τους γύρισε από αποδυτήρια και να πάρει τους εφεδρικούς φακούς. Εδώ η φάση με το Σλούκα την Ευρωπίας. Λοτζέσκι. Πρίντεζης. Σλούκας σε pick and roll με τον Σίμονς. Η πάσα στον Πρίντεζη χωρίς αντίπαλο αυτός για 3. Rebound.
να κοντράρει και να φτάσει. Άρα ελπίζουμε στην κληροτίδα να πέσει Παναθηναϊκός Τώρα Ολυμπιακός. η μόνη ελπίδα μας μετά από τόσα χρόνια είναι Ναι. η κλήρωση της Τρίτης. Για να δούμε τι θα βγάλει η κληροτίδα. Ή αν θα έχουμε για μία ακόμη φορά Λό που γύρισε στον αγώνα. Λό προσποιείται. Διεισδύει. Με ταμπλό θα τελειώσει την. Βγάζουν λίγο οι άμυνες στις τελευταίες Ναι, φάσεις. χέρι στην μπάλα φωνάζει ο Πάγκος του Ολυμπιακού, αλλά χέρι στην μπάλα δεν υπήρχε στην προηγούμενη φάση. Όπως και σε αυτή. Ο Παναθηναϊκός ήταν εντυπωσιακός, αλλά από την άλλη πλευρά και αυτό που έκανε ο Σκαριόλο δεν γίνεται. Ναι, Περισσότερο επέμενε στο πάρα επίπεδο πολύ. της Ναι, Ευρωλίγκας. δεν χρειαζόταν δηλαδή αυτό. Τόση ζώνη ούτε ο Κώστας Διαμαντόπουλος δεν θα έπαιζε. Από τη γωνία, άστοχο σούτ 3 πόντων. Γκάρντ. Έισιλο, που προσπαθεί και αυτός να βρει τα πατήματά του, δεν είναι σε καλή κατάσταση μετά τον τραυματισμό. Χρειάζεται παιχνίδια, ασφαλώς. Έβγαλε 2-3 καλές φάσεις στο μάτς με τη Γαλατά. Εδώ σουτάρει από τα 6,75, είναι άστοχος. Τα κατηγορία Αθηνών δηλαδή είναι για να λυπάσαι κάποια πράγματα. Σουτ 3 πόντων, η άκρη βολή. 70-39. Και ο Αγραβάνης που ήταν πάρα Starter. πολύ καλός και στάρτερ στη καυτή έδρα της Γαλατά. 74-43, 1,5 λεπτό για την τρίτη περίοδο. Συνεχίζει στη ζώνη ο Γιώργος Καλαφατάκης. Σλούκας δεν μπορεί να την τιμωρήσει τώρα. Η μπάλα αναπήδησε 2 φορές και έφυγε εκτός. Ο Μπεκ διαμόρφωσε το 81-47 νωρίτερα. Ωραία συνεργασία το τρίγωνο εδώ, αλλά δεν θα έρθει το. Πάει να συνεργαστεί με τον Άσκα, εδώ δεν κατάφερε να πετύχουν καλάθι. Στον ευνηδιασμό του Ολυμπιακού, κακό lay-up από τον τραυματισμό στο δάκτυλο. Είχε μείνει λίγο πίσω, είχε παράπονα ο Αταμάν. Έκανε μια υπερπροσπάθεια σε αυτό το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό.